Χαίρομαι ιδιαίτερα που το Βυζαντινό και Χριστιανικό Μουσείο φιλοξενεί σήμερα αυτή τη σημαντική διεθνή συνάντηση που έχει θέμα, σχετίζεται μάλλον με το χώρο και τη δημοκρατία. Στα πλαίσια ενός σημαντικού project, διεθνούς project, το άχτιστο. Με μεγάλη χαρά καταρχάς να πω ότι το Μουσείο συνεργάστηκε με την ΣΑΡΚΑ και με την Μαρία Θεοδόρου για να μπορέσει να υλοποιήσει αυτό το φιλόδοξο σχέδιο και χαίρομαι ιδιαίτερα για την επιτυχία αυτού του προγράμματος που ξεκίνησε τον Απρίλιο και φτάσαμε μέχρι το Δεκέμβριο με μια σειρά πολλών εκθέσεων, συναντήσεων, προβληματισμών απάντως στην έννοια του άχτιστου. Τώρα, σήμερα, η συζήτηση που γίνεται σε σχέση με το χώρο και τη δημοκρατία με συγκινεί ιδιαίτερα, επειδή με έχει προβληματίσει ως διευθυντή αυτού του Ιδρύματος ακριβώς αυτή η σχέση. Με έχει προβληματίσει σε ανύποπτο χρόνο, προβληματιζόμενος για τη σχέση που έχει ένας θεσμός όπως το Μουσείο, που ο ρόλος του σήμερα γίνεται όλο και πιο κοινωνικός. Αγγίζει δηλαδή προβληματισμούς κοινωνικούς. Έτσι λοιπόν, με βάση το συγκεκριμένο ρόλο που καλείται να παίξει, να έχει δηλαδή μία δραστηριότητα κοινωνική, οι προβληματισμοί σε σχέση με τη δημοκρατία ήταν το αμέσως επόμενο βήμα που καλούμαστε να διαπραγματευτούμε. Πολύ περισσότερο που ο ρόλος των θεσμών σήμερα πιστεύω ότι πρέπει να είναι διαφορετικός από αυτόν τον ρόλο που μέχρι σήμερα τουλάχιστον οι θεσμοί και στην Ελλάδα, αλλά όχι μόνο, έχουν παίξει. Το θέμα χώρος και δημοκρατία πιστεύω ότι είναι εξαιρετικά επίκαιρο και στις μέρες μας και αυτή την εποχή, όταν ο ίδιος ο χώρος αλλάζει από την άποψη των κοινωνικών κινημάτων. Η έννοια που τα τελευταία χρόνια συζητιέται και προβληματίζει πάρα πολλούς, η έννοια της ριζοσπαστικής δημοκρατίας, παραδείγματος χάρη, και τι μορφές αυτή θα πάρει σε σχέση με το συνολικό διακύβευμα το πολιτικό, είναι πάρα πολύ γοητευτική. Αν αυτές οι έννοιες, οι σύγχρονες της δημοκρατίας, συναντηθούν με τις σύγχρονες έννοιες του χώρου, όπως αυτές που είπα προηγουμένως, με την κάθε αντίληψη του χώρου, πιστεύω ότι η συνάφεια αυτή, ο προβληματισμός είναι πάρα πολύ γοητευτικός και από την πλευρά του Μουσείου πιστεύω ότι θα είναι μια αγώνιμη ένεση για συνολική προβληματική ως προς το ρόλο του Μουσείου συνολικά, δηλαδή ενός θεσμού στη σημερινή δημοκρατία, πώς παρεμβαίνει στο κοινωνικό γίγνεσθε και αυτό το θεωρώ ότι είναι εξαιρετικά σημαντικό.